αλλά εκμεταλλεύομαι την παρουσία της κυρίας Γεωργίεβα για να ρωτήσω, εάν ο πρόεδρος Γιούνκερ σήμερα σας είπε τις απόψεις του για τη συνάντηση σήμερα το βράδυ με τον κύριο Τσίπρα και ποιες είναι οι προθέσεις του, αφού είπατε το συζητήσατε το ζήτημα, κατά κάποιο τρόπο εδώ μιλάμε για τον ανθρώπινο παράγοντα, έτσι. Κοιτάξτε, βεβαίως, αυτό το θέμα μας απασχολεί όλους και καταλαβαίνω πολύ καλά το γιατί έχουμε τις ερωτήσεις για το ζήτημα αυτό. Ο πρόεδρος Γιούνκερ μας ενημέρωσε για τη συνεδρίαση που έγινε και για την πεποίθησή του, με την οποία συμφωνούμε εμείς στην Επιτροπή, ότι βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη συγκυρία, ότι πρέπει να ξεβρεθούν τρόπους για να γεφυρωθούν οι διαφορές. Αυτό είναι ο ρόλος που πολύ συχνά παίζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δηλαδή, ακριβώς αυτό κάνει. Χτίζει γέφυρες, έτσι ώστε να υπάρξει μια κοινή θέση. Και βεβαίως, όχι μόνο ο πρόεδρος Γιούνκερ, αλλά και ο Επίτροπος Μοσκοβισή και ο Αντιπρόεδρος Ντομπρόφσκης και όλες οι υπηρεσίες μας ακριβώς έχουν ως μέλημα αυτή την εντατική εργασία για να γεφυρωθούν οι διαφορές, να βρεθούν τρόποι έτσι ώστε να δουν τα πράγματα με τέτοιο τρόπο όλα τα μέλη της Ευρωζώνης και οι τρεις θεσμοί. Και δεν χρειάζεται να σας το πω ότι είναι πολύ σοβαρό και δύσκολο καθήκον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας στην Ευρώπη. Όχι μόνο για την Ελλάδα, για όλους μας στην Ευρώπη. Κάτι άλλο για την Αντιπρόεδρο? Δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι άλλο. Αντιπρόεδρε, πάντα βεβαίως είστε ευπρόσδεκτοι και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Και τώρα να σας αφήσω στα χέρια του Μαργαρίτη. Σας ευχαριστώ για τις ερωτήσεις σας. Ελπίζω να τα ξαναπούμε στο άμεσο μέλλον. Okay, I'm yours on the east. Πολύ ωραία. Είμαι δικό σας για το θέμα που σας απασχολεί.